Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε ένα παραδοσιακό σπιτικό μπακλαβά. Ας ξεκινήσουμε με τα υλικά. Για τον μπακλαβά, 2 συσκευασίες φύλλο κρούστας, 400 γραμμάρια αμύγδαλο, 100 γραμμάρια φιστίκια υγιεινής, 50 γραμμάρια φρυγανιά και 1 κουταλιά της σούπας κανέλα. Στο μπλέντερ αλέθουμε τα αμύγδαλα, τα φιστίκια και τη φρυγανιά και ανακατεύουμε 1 κουταλιά της σούπας κανέλα. Λιώνουμε το βούτυρο και βουτυρώνουμε καλά το ταψί μας. Στρώνουμε 5 φύλλα κρούστας, βουτυρώνοντας καλά το καθένα. Προσθέτουμε λίγη από τη γέμιση και συνεχίζουμε να αλλάξει ανά 2 φύλλα και γέμιση, μέχρι να τελειώσουν τα φύλλα. Λιώνουμε με 4-5 φύλλα από πάνω, καλά βουτυρωμένα. Βάζουμε το ταψί στο ψυγείο για 30 λεπτά. Ο λόγος που το βάζουμε στο ψυγείο είναι για να κόψουμε καλύτερα κομμάτια. Πριν το ψήσουμε, κόβουμε το μπακλαβά σε κομμάτια, συνήθως ρόμβους ή τετράγωνα. Ραντίζουμε λίγο νερό για να μην σηκωθούν τα φύλλα κατά το ψήσιμο. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 150 στις αντιστάσεις για περίπου 1,5 με 2 ώρες, μέχρι να πάρει ένα όμορφο χρυσαφένιο χρώμα. Για το σιρόπι θα χρειαστούμε 500 ml νερό, 600 γραμμάρια ζάχαρη, ένα ξυλάκι κανέλας, μισό λεμόνι και 1 κουταλιά μέλι και 6-7 γαριφαλάκια. Όσο ψήνεται ο μπακλαβάς,
Ετοιμάζουμε το σιρόπι. Βράζουμε όλα τα υλικά για περίπου 5 λεπτά. Μόλις βγει ο μπακλαβάς καυτός από το φούρνο, το σιροπιάζουμε με ζεστό σιρόπι σιγά σιγά για να απορροφηθεί σωστά. Βάζουμε και λίγο φιστίκι εμείς. Αφήνουμε τον μπακλαβά να σταθεί για αρκετές ώρες πριν το σερβίρουμε. Το αποτέλεσμα είναι ένας τραγανός, αρωματικός και απόλυτα ισορροπημένος μπακλαβά. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε.